Καλώς ορίσατε στο καζίνο Galactica Space, όπου σας περιμένουν καταπληκτικά μπόνους. Galactic πακέτο καλωσορίσματος. Είσαι έτοιμος να συμμετάσχεις στο μεγαλύτερο ταξίδι τυχερών παιχνιδιών στο σύμπαν? Διεκδίκησε τώρα το Galactic πακέτο καλωσορίσματος και πέταξε σε μια γαλαξία παιχνιδιών και κερδών. Χωρίς κατάθεση κάθε μέρα. Πάρε ένα δωρεάν περιστροφή. Στην τροχιά της Space Fortuna, η αστρική σας αφοσίωση κερδίζει καθημερινά δωρεάν ένα σπί χωρίς κατάθεση, στοιχηματισμό σε ξένα στο μπουλοχέρι Tower of Fortuna. Ξεκινώντας την ημέρα της πρώτης σας του μήνα, μπορείτε να καταθέσετε αυτή την καθημερινή ανταπόκριση. Θα είναι διαθέσιμα το τέλος του τρέχοντος μηνός στην ενότητα μπόνους του λογαριασμού σας. Ο LA Court Τρίτη. Εσύ τι θα διάλεξεις? Κάθε Τρίτη, το Space Fortuna σου προσφέρει τη δυνατότητα να επιλέξεις τις προσφορές που θα συνοδεύσουν την κατάθεσή σου. Μπόνους κεφάλαια ή δωρεάν περιστροφές, οι καλύτερες λιχουδιές σε περιμένουν στον εβδομαδιαίο μπουφέ. VIP επιστροφή χρηματών. Καλά νέα! Με τη VIP επιστροφή χρηματών, επωφέλησε ΑΠ μια εβδομαδιαία ενίσχυση κάθε Δευτέρα. Πράγματι. Επειδή το grid μερικές φορές μπορεί να είναι πιο διακριτικό, η VIP επιστροφή χρημάτων σε βοηθά να ανακτήσεις μέρος των ζημιών σου από την προηγούμενη εβδομάδα με μπόνους κεφάλαια. Lunar Monday. Διεκδίκησε μπόνους απεριόριστες φορές, ο απεριόριστος μαγνήτης μπόνους σου. Είναι Δευτέρα. Χαμογέλα και διεκδίκησε ένα μπόνους 20% έως και 200 ευρώ με όλες τις καταθέσεις σου 20 που πραγματοποιούνται κατά τη διάρκεια της ημέρας. Mercury 33. Απόκτησε 33 δωρεάν περιστροφές κάθε Τετάρτη. Εξερεύνησε τον κόσμο του κουλοχέρι Hyperburst, με 33 δωρεάν περιστροφές σε όλες τις καταθέσεις 20 που θα κάνεις την Τετάρτη. Zoopy Thursday. Έρχονται οι δωρεάν περιστροφές Omicron Lambda Eta την ημέρα. Κατάθεσε 20 ευρώ ή περισσότερα την Πέμπτη και απόκτησε 50 δωρεάν περιστροφές στο κουλοχέρι Primal Han. Η προσφορά είναι διαθέσιμη απεριόριστες φορές κατά τη διάρκεια της ημέρας. Surprise Friday. Πάρε ΕΙΑ μπόνους εκπλήξη κάθε Παρασκευή. Γιόρτασε την άφιξη του Σαββατοκύριακου με ένα νέο μπόνους έκπληξη που μπορείς να διεκδικήσεις κάθε Παρασκευή. Για περισσότερες πληροφορίες, φρόντισε να ελέγχεις τα εισερχόμενά σου ή να επισκέπτεσαι το ταμείο σου κάθε μέρα από τις 12 και 1. AL Weekend. Άμεση εισβολή μπόνους. Έγινε μία εισβολή μπόνους στο Space Fortuna. Πράγματι. Ετοιμάσου να διεκδικήσεις όχι ένα, ούτε δύο, αλλά τα συνεχόμενα μπόνους κάθε Σάββατο και Κυριακή στο ταμείο σου.